αφήσω ρε μαλάκα! Δεν έχεις αρχίδια! Δεν θα αφήνεις όταν νιώθω ρε μαλάκα από το πέρα μη το κοιτάς ρε μαλάκα! Δεν ξέρεις θα σε πάρει καμία επαγγελίστα! Γελάς ρε μαλάκα! Γελάς! Θα δούμε ποιος θα γελάς τελευταίο τρεμονί! Θα σου παρήσω την παγγελίστρα μου! Κανείς πάλι! Όλο εγώ! Το χαλάσατε το παιδί! Γιαννό το Χριστό σου! Μαλάκα! Το χαλάσατε το παιδί! Μην γελάς μαλάκα! Μην γελάς! Εγώ από κάτω στάπα μαλάκα! Δεν θα σε βρούνε μαλάκα! Το λέω εγώ! Τώρα του κάνεις! Από μένα είναι μόνο! Δεν ξέρω τι θα κάνουν οι υπόλοιποι! Μούνε! Πού φυλάει